Σύνοδος, το λέμε μεταξύ μας, ότι το μεγαλύτερο προσόν το οποίο μπορεί να έχει ένας Ορθόδοξος Χριστιανός είναι να έχει εκκλησιαστικό φρόνημα. Το φρόνημά του να είναι εκκλησιαστικό. Και επειδή η Εκκλησία είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία, άρα να έχει φρόνημα Ορθόδοξο και εκκλησιαστικό. Τι σημαίνει όμως εκκλησιαστικό φρόνημα? Εδώ πολλοί άνθρωποι δίνουν διαφορετικές ερμηνείες και δίνουν διαφορετική, ή μάλλον κάνουν διαφορετική ανάλυση γύρω από το εκκλησιαστικό φρόνημα και πολλές φορές είναι αντιφατική η μία με την άλλη. Και υπάρχουν μερικοί που λένε δεν είναι αυτό το εκκλησιαστικό φρόνημα, είναι αυτό που θα σας πω εγώ εκκλησιαστικό φρόνημα. Να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό το εκκλησιαστικό φρόνημα σύμφωνα με τη διδασκαλία του Αποστόλου Παύλου, ο οποίος είναι πραγματικά ένας μεγάλος Απόστολος, ο οποίος είναι και θα έλεγα είναι εκείνος ο οποίος κατεξοχήν παρουσιάζει το τι είναι η Εκκλησία. Πρώτα να δούμε τι θα πει φρόνημα. Η λέξη φρόνημα, αν ανοίξουμε ένα λεξικό, θα πει σκέψεις, είναι οι αποφάσεις, οι πεποιθήσεις, τις οποίες έχει ένας άνθρωπος. Τούτο φρονείστο εν ημίν και και εν Χριστώ Ιησού, λέει ο Απόστολος Παύλος. Αυτό να φρονείτε, αυτό να σκέπτεστε, αυτό να έχετε μέσα στην πεποίθηση, αυτό το οποίο είναι και εν Χριστώ. Δηλαδή μέσα σας να έχετε το Χριστό. Το φρονείστο εν ημίν και εν Χριστώ Ιησού. Δεν είναι απλώς μια σκέψη, και επειδή για να ζούμε χριστιανοί πρέπει να έχουμε και ολόκληρη τη ζωή μας η οποία να συντονίζεται με τη ζωή του Χριστού, γι' αυτό και το εκκλησιαστικό φρόνημα είναι τρόπος ζωής. Είναι η σκέψη, είναι η πίστη, είναι η διδασκαλία, αλλά είναι και η ίδια η ζωή. Είναι αυτό που το βλέπουμε στον Απόστολο Παύλο να το λέει, εμείς νουν Χριστού έχουμε. Εμείς, λέει, που ζούμε μέσα στην Εκκλησία και αγαπάμε τον Χριστό, έχουμε νου Χριστού. Ο νους μας έχει αυτό που έχει ο Χριστός. Έλεγε ο Άγιος Ιωστίνος Πόποβιτς, ο νους μας να γίνει Χριστόνους, η σκέψη μας να γίνει Χριστό σκέψης, η επιθυμία μας να γίνει Χριστό επιθυμία, η θέλησή μας να γίνεται Χριστό θέληση, το σώμα μας Χριστό σώμα, με την έννοια να συντονίζεται με το θεανθρώπινο σώμα του Χριστού. Επομένως το φρόνημα είναι να έχουμε αυτό το νου του Χριστού. Εμείς νουν Χριστού έχουμε. Και αλλού λέει ο Απόστολος Παύλος, ουγάρ τα νοήματα του διαβόλου, αυτού του διαβόλου αγνοούμεν. Εκείνος ο οποίος έχει νου Χριστού, εκείνος δεν αγνοεί και τα φρονήματα και τα νοήματα του διαβόλου. Είναι μια πάρα πολύ ωραία έκφραση, την οποία τη συναντούμε στο συνοδικό της Ορθοδοξίας, το οποίο διαβάζουμε και ολόκληρο, είναι γραμμένο για να διαβάζετε την πρώτη Κυριακή των Ιστιών, την Κυριακή της Ορθοδοξίας. Το πρώτο κομμάτι αναφέρεται στην απόφαση της 7ης Οικουμενικής Συνόδου για τις εικόνες και το δεύτερο κομμάτι αναφέρεται στις συνόδους εκείνους που κατοχύρασαν τη διδασκαλία του Αγίου Γρηγορείου του Παλαμά ως διδασκαλία της Εκκλησίας. Εκεί λοιπόν στο δεύτερο τμήμα υπάρχει μια πολύ ωραία φράση. 7 φορές νομίζω ότι τη χρησιμοποιεί. Είναι του Αγίου Φιλοθέου του Κόκκινου, Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως και συμμοναστού του Αγίου Γρηγορείου του Παλαμά, που λέει να ζούμε κατά στον Αγίον Θεοπνεύστος Θεολογίας και το της Εκκλησίας ευσεβές φρόνημα. Δηλαδή θα πρέπει να ζούμε σύμφωνα με τις θεόπνευστες διδασκαλίες των Αγίων, γιατί οι Άγιοι έχουν πραγματικά θεόπνευστη διδασκαλία, επειδή έφτασαν στη θεωρία του Θεού και η διδασκαλία τους δεν είναι δική τους, αλλά είναι αποκάλυψη του Θεού, και κατά το της Εκκλησίας ευσεβές φρόνημα, δηλαδή με όλη την παράδοση την οποία έχει η Εκκλησία. Είναι οι θεόπνευστες θεολογίες των Αγίων και συγχρόνως είναι όλη η παράδοση της Εκκλησίας. Τι σημαίνει όλη η παράδοση? Η λατρεία της, η προσευχή της, ο τρόπος ζωής της, οι ακολουθίες, η Θεία Λειτουργία, τα μυστήρια. Επομένως, από μια μεριά είναι οι θεόπνευστες διδασκαλίες των Αγίων και από την άλλη μεριά είναι η ίδια η ζωή, η προσευχομένη ζωή, γιατί η Εκκλησία είναι και προσευχομένη και λατρεύουσα Εκκλησία, όλη η ζωή της Εκκλησίας. Αυτό είναι το εκκλησιαστικό φρόνημα. Θα πρέπει να δούμε όμως να το αναλύσουμε ακόμη περισσότερο και να δούμε ποια είναι τα γνωρίσματα του εκκλησιαστικού φρονήματος, ώστε ο καθένας να μην λέει ό,τι θέλει για το εκκλησιαστικό φρόνημα. Σκέφτηκα, αντί να σας παρουσιάζω μερικά γνωρίσματα όπως τα συνάντησα στη διδασκαλία των Αγίων Πατέρων, και υπάρχουν πολλά τέτοια, σκέφτηκα να αναλύσω ένα τμήμα
από την προς Εφεσίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου και μάλιστα είναι το 3ο κεφάλαιο που μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι από τα καλύτερα χωρία τα οποία έχει ο Απόστολος Παύλος. Θα σας διαβάσω πρώτα τη μετάφραση και όταν θα αρχίσω να μελετώ τα 7 γνωρίσματα που συναντούμε εδώ μέσα σε αυτό το κείμενο, τότε θα σας διαβάσω και το κείμενο όπως το γράφει ο Απόστολος Παύλος. Πρώτα στη μετάφραση για να μπείτε λίγο στο νόημα και στη συνέχεια μετά θα τα αναλύσω διεξοδικά. Λέει ο Απόστολος Παύλος: «Γονατίζω μπροστά στον Πατέρα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, που δίνει ζωή και ύπαρξη όλα τα όντα, ουράνια και επίγεια. Παρακαλώ το Θεό να ενισχύει πλουσιοπάροχα με το πνεύμα του τον έσω άνθρωπο, ώστε να κατοικήσει ο Χριστός στις καρδιές σας με την πίστη και να είστε ριζωμένοι και θεμελιωμένοι στην αγάπη. Έτσι θα μπορέσετε μαζί με ολόκληρο το λαό του Θεού, συν πάσης Αγίης, να συλλάβετε ποιο είναι το πλάτος και το μήκος και το βάθος και το ύψος του μυστηρίου της σωτηρίας και να γνωρίσετε την αγάπη του Χριστού που ξεπερνά κάθε ανθρώπινη γνώση. Έτσι θα γεμίσει η ζωή σας με την πλούσια χάρη του Θεού. Ο Θεός έχει τη δύναμη να κάνει απείρως περισσότερα από όσα ζητάμε ή σκεφτόμαστε, καθώς η δύναμή του ενεργεί σε εμάς. Ας είναι δοξασμένος παντοτινά μέσα στην Εκκλησία και δια του Ιησού Χριστού. Αμήν». Είναι, θα έλεγα, από τα ωραιότερα κείμενα χωρία του Αποστόλου Παύλου. Φυσικά υπάρχουν άλλα κείμενα που μιλάνε και λέει ο ύμνος της αγάπης, εάν τις γλώσσες των ανθρώπων αλλά και των αγγέλων. Εάν υπάρχουν άλλα που λέει ο ύμνος της πίστεως, διαπίστεως κατηγορίας του Βασιλείας, οι Άγιοι. Εδώ είναι ο ύμνος του εκκλησιαστικού φρονήματος, ο ύμνος του ανθρώπου ο οποίος θέλει να ζει κατά Χριστόν. Μέσα εδώ στο χωρίο αυτό, το οποίο είναι εκπληκτικό και μου αρέσει πάρα πολύ κάθε φορά που το διαβάζω, μπορούμε να εντοπίσουμε τα 7 γνωρίσματα του εκκλησιαστικού φρονήματος. Το πρώτο είναι χριστολογικό και χριστοκεντρικό. Εκείνος ο οποίος έχει εκκλησιαστικό φρόνημα συνδέεται με τον Χριστό και αγαπά τον Χριστό. Γιατί ο Χριστός είναι, όπως είπα και προηγουμένως σε άλλες εκπομπές, είναι η κεφαλή της Εκκλησίας. Πού το βλέπουμε? Λέει: «Κατοικήσε τον Χριστόν δια της πίστεως εν της καρδίας ημών». Δηλαδή εύχομαι, λέει, να κατοικήσει ο Χριστός μες στην καρδιά σας. Και πιο κάτω λέει να εύχομαι να γνωρίσετε την υπερβάλλουσαν της γνώσεως αγάπη του Χριστού. Να γνωρίσετε την αγάπη του Χριστού που είναι πάνω από την ανθρώπινη γνώση. Εδώ μιλάει για τον Χριστό. Επομένως το γνώρισμα αυτό είναι χριστολογικό και χριστοκεντρικό. Γιατί? Διότι ο Χριστός μας αποκάλυψε τον Πατέρα. Ο Χριστός μας έστειλε το Άγιο Πνεύμα. Ο Πατέρας έστειλε τον Υιόν του στον κόσμο και ο Χριστός έστειλε το Άγιο Πνεύμα. Ενωνόμαστε μαζί με τον Χριστό, μαζί με τα μυστήρια. Κοινωνούμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Στη Θεία Λειτουργία, στη Θεία Ευχαριστία επικαλούμαστε το όνομα του Χριστού. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος λέει η τελεία πίστης Ιησούς Χριστός. Όταν λέμε πίστη δεν εννοούμε κάτι το αφηρημένο, αλλά η τελεία πίστης είναι ο Ιησούς Χριστός. Ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής λέει Χριστόν είναι εφαμέν την ενυπόστατον πίστην. Δηλαδή η δική μας πίστη δεν είναι αφηρημένη, είναι ενυπόστατη, στην υπόσταση του Χριστού. Ο Χριστός είναι η πίστη. Όταν μιλάμε για πίστη δεν εννοούμε να πιστεύω αφηρημένα σε κάποιον Θεό, αλλά η πίστη είναι ο Χριστός, είναι ενυπόστατη πίστη. Υπάρχουν μερικοί που λένε και εγώ πιστεύω σε ένα Θεό, σε ένα διαφορετικό Θεό και όλοι πιστεύουμε στον ίδιο Θεό και οι άλλες θρησκείες πιστεύουν πάλι στον ίδιο Θεό. Δεν είναι έτσι. Η πίστη είναι ενυπόστατη, συνδέεται δηλαδή με την υπόσταση του Χριστού. Η πίστη, η τελεία πίστης είναι ο Ιησούς Χριστός. Αυτό είναι το πρώτο, χριστολογικό και χριστοκεντρικό. Το δεύτερο γνώρισμα του εκκλησιαστικού φρονήματος είναι ότι είναι τριαδολογικό. Δηλαδή δεν ζούμε το χριστομονισμό, δηλαδή μόνο τον Χριστό. Οι προτεστάντες σκέφτονται κατά αυτόν τον τρόπο, μια μερίδα προτεσταντών που πιστεύουν και αγαπούν τον Χριστό διότι θυσιάστηκε, διότι σταυρώθηκε ο Χριστός κτλ. Για μας δεν είναι μόνο ο Χριστός, αλλά είναι
ο Χριστός είναι ο εις της τριάδος, όπως λένε οι πατέρες. Είναι τριάς, ομοούσιος και αχώριστος, που το ομολογούμε στη Θεία Ευχαριστία. Ο Θεός είναι τριαδικός, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Πατέρα, Υιόν και Άγιο Πνεύμα, τριάδα, ομοούσιον και αχώριστον. Λέμε, ψάλλουμε στη Θεία Λειτουργία. Εδώ που φαίνεται ότι είναι τριαδολογικό. Λέει ο Απόστολος Παύλος, κάμπτω τα γόνατά μου προς τον Πατέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και εύχομαι κρατεωθήνε δια του Πνεύματος αυτού και κατοικήσε τον Χριστόν εν της καρδίας ημών. Βλέπετε εδώ, αναφέρεται ο Πατήρ, αναφέρεται ο Υιός, ο Ιησούς Χριστός, ο Θεάνθρωπος και το Πνεύμα το Άγιον, που σημαίνει ο Πατήρ στέλνει τον Υιόν του στον κόσμο, γίνεται άνθρωπος, ο Χριστός αποστέλει το Πανάγιο Πνεύμα, το οποίο εκπορεύεται από τον Πατέρα και το Άγιο Πνεύμα μορφώνει τον Χριστόν μέσα στις καρδιές μας. Αυτό το βλέπουμε στη Θεία Λειτουργία. Λέμε ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στις ακροτελεύτιες αιτιολογίες κάθε ευχής, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσοχή το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτος ή Άγιος Κύριος Σαβαώθ. Δηλαδή είναι τριαδικός Θεός, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Επομένως πιστεύουμε στον Χριστό, ο Χριστός είναι κεφαλή μας, αλλά δια του Χριστού γνωρίζουμε τον Πατέρα, διότι εφόσον ο Υιός και λόγος του είναι ομοούσιος με τον Πατέρα, άρα με αυτή την έννοια βλέπουμε και τον Πατέρα. Ο Ιερακός εμέ έωραγε και τον Πατέρα, που είπε ο Χριστός τον Φίλιππο, αλλά και γνωρίζουμε και το Άγιο Πνεύμα. Επομένως είναι κοινωνία της χάριτος, κοινωνούμε της χάριτος του τριαδικού Θεού εν προσώπο Ιησού Χριστού. Το τρίτο γνώρισμα του εκκλησιαστικού φρονήματος είναι εκκλησιολογικό. Πού φαίνεται αυτό στο χωρίο που διαβάσαμε? Λέει, αυτό η δόξα στον τριαδικό Θεό, αυτό η δόξα εν τη εκκλησία, εν Χριστώ Ιησού εις πάσας τας γενεάς του αιώνος των αιώνων. Η δόξα του Θεού εν τη εκκλησία εν Χριστώ Ιησού. Εδώ τίθεται ένα άλλο θέμα, είναι εκκλησιολογικό. Δεν μπορούμε να γνωρίσουμε τον τριαδικό Θεό, ούτε να γνωρίσουμε τον Χριστό έξω από την εκκλησία. Δεν υπάρχει Θεός Χριστός έξω από την εκκλησία. Δεν υπάρχει εκκλησία έξω από τον Χριστό. Το έχουμε πει επανειλημμένως. Ο Χριστός είναι η κεφαλή της εκκλησίας, η εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού. Μερικοί λένε ότι εγώ αγαπώ πάρα πολύ το Θεό, αλλά δεν θέλω να εκκλησιάζομαι. Είναι ανόητο αυτό. Τι θα πει αγαπά κανείς το Θεό και δεν εκκλησιάζεται? Μα η εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού και ο Χριστός δοξάζεται εν τη εκκλησία. Υπάρχουν άλλοι που λένε, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, ξέρετε, πολύ μου αρέσει την Κυριακή το πρωί να σηκώνομαι και να πηγαίνω επάνω στο βουνό, να ανάβω το καντιλάκι σε ένα ξοκλήσι ή σε ένα προσκυνητάρι, να κάνω το σταυρό μου. Δεν είναι έτσι. Δεν δοξάζεται ο Θεός έξω από την εκκλησία. Εν τη εκκλησία και εν τη λατρεία. Και φυσικά δεν υπάρχει εκκλησία και έξω από τη λατρεία. Επομένως ζούμε το μυστήριο του τριαδικού Θεού και το μυστήριο του Χριστού εν τη εκκλησία. Μέσα στην εκκλησία. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό ότι ο Άγιος Ειρηναίος, ο επίσκοπος Λιώνος, του 2ου-3ου αιώνος, εκεί ταυτίζει και συνδέσει στη διδασκαλία του την Ορθοδοξία με την Εκκλησία και τη Θεία Ευχαριστία. Δεν υπάρχει Ορθοδοξία έξω από την Εκκλησία και τη Θεία Ευχαριστία. Δεν υπάρχει Εκκλησία έξω από την Ορθοδοξία, την ορθή πίστη και την Θεία Ευχαριστία. Δεν υπάρχει Θεία Ευχαριστία έξω από την Ορθοδοξία και έξω από την Εκκλησία. Και μέσα στην Εκκλησία ζούμε την ταυτότητα της διδασκαλίας και της ζωής των προφητών, των Αποστόλων και των Πατέρων. Άρα φρόνημα εκκλησιολογικό. Είπαμε μέχρι τώρα χριστολογικό, τριαδολογικό, εκκλησιολογικό. Προχωρούμε στο κείμενο για να δούμε το τέταρτο γνώρισμα όπως μας το παρουσιάζει ο Απόστολος Παύλος. Είναι εσωτερικό, είναι καρδιακό. Πού φαίνεται αυτό?
λέει κρατεωθήνε, εύχομαι λέει, να κρατεωθείτε, κρατεωθήνε διά του πνεύματος αυτού εις τον έσω άνθρωπον. Κατοικήσε τον Χριστόν δια της πίστεως εν τες καρδίες ημών. Εδώ το είπα αυτό για να δείτε τις δύο έννοιες. Έσω άνθρωπος, δηλαδή να ενδυναμωθεί ο άνθρωπος δια του πνεύματος στον έσω άνθρωπον. Και αυτός ταυτίζει το έσω άνθρωπος με την καρδία. Όχι βέβαια το σωματικό όργανο, ούτε αυτό που λέμε καρδιά εννοούμε το συναίσθημα. Είναι ένας χώρος εκεί που αποκαλύπτεται κάποια στιγμή όταν κανείς μετανοεί και προσεύχεται, καταλαβαίνει μέσα του ένα βάθος, ένα χώρο, μέσα στον οποίο αποκαλύπτει ο Θεός. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί τον Θεόν όψονται. Και όταν αγαπάμε κάποιους ανθρώπους, λέμε τον αγαπάμε την καρδιά μου ή τα λέω αυτά με την καρδιά μου. Αυτό εννοούμε, κάθε το εσωτερικό, το βαθύ, το οποίο δεν μπορεί κανείς να το καταλάβει με την ανθρώπινη λογική. Εδώ λοιπόν γίνεται λόγος για τον έσω άνθρωπον, τον έσω εν την καρδία άνθρωπον, γιατί εδώ ταυτίζεται, όπως είπα προηγουμένως, ο έσω άνθρωπος με την καρδία του ανθρώπου. Και μέσα εκεί στον έσω άνθρωπον να κατοικήσει ο Χριστός δια του Πνεύματος, δια του Αγίου Πνεύματος, που σημαίνει λαμβάνει κανείς το Άγιο Πνεύμα και όπως λέει αλλού ο Απόστολος Παύλος, μορφωθήνε τον Χριστόν εν τες καρδίες ημών δια του Πνεύματος, δια του Αγίου Πνεύματος μορφώνεται ο Χριστός. Τι θα πει μορφώνεται ο Χριστός? Είναι όπως συλλαμβάνει η γυναίκα ένα έμβριο. Το συλλαμβάνει. Στην αρχή είναι αδιόρατο και σιγά και μάλιστα με τη δυνατότητα που έχουμε σήμερα και τα μέσα και τη τεχνολογία είναι δυνατόν να δει, να μορφώνεται, να μεταμορφώνεται και να μορφώνεται σιγά και να βλέπει το έμβριο. Αυτό σημαίνει να μορφωθεί ο Χριστός μέσα στην καρδιά. Δηλαδή με το Άγιο Πνεύμα να εισέλθει ο Χριστός να κατοικήσει στον έσω άνθρωπο και σιγά να μορφωθεί ο Χριστός, να αρχίσει να αποκτήσει μέσα μας οντότητα και να καταλαβαίνουμε την παρουσία του Χριστού με πολλούς και διαφόρους τρόπους. Και αυτό τον έσω άνθρωπο το χρησιμοποιεί ο Απόστολος Παύλος τουλάχιστον 3 φορές. Έσω άνθρωπος. Είναι ο έξω άνθρωπος, αυτό τον οποίο βλέπουμε. Βλέπουμε το σώμα του, βλέπουμε τα μάτια του, βλέπουμε τα γνωρίσματα, τα εξωτερικά. Αλλά δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι έχει μέσα του, τι κρύβει μέσα του. Είναι ο έξω άνθρωπος και ο έσω άνθρωπος. Ο έσω άνθρωπος είναι αυτή η μυστική ζωή την οποία έχει ο άνθρωπος ο οποίος συνδέεται με τον Χριστό. Είναι αυτό το οποίο λέει και ο Απόστολος Πέτρος στην πρώτη καθολική του επιστολή. Μιλάει, λέει, ο κρυπτός της καρδίας άνθρωπος, εν το αυθάρτο του πραέως και ησυχίου πνεύματος, ο εστίν ενώπιον του Θεού πολυτελές. Λέει εδώ, ο κρυπτός της καρδίας άνθρωπος. Αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, ο έσω άνθρωπος, εδώ ο Απόστολος Πέτρος λέει ο κρυπτός άνθρωπος και είναι εν το αυθάρτο χώρο του πραέως και ησυχίου πνεύματος, το οποίο είναι ενώπιον του Θεού πολυτελές. Κοιτάξτε τι ωραίες εκφράσεις. Ποια είναι η μεγαλύτερη πολυτέλεια ενώπιον του Θεού? Τι περισσότερο ο Θεός βλέπει και τι περισσότερο ο Θεός χαίρεται? Αυτό σημαίνει είναι ενώπιον του Θεού πολυτελές, όχι τα εξωτερικά έργα. Τα εξωτερικά έργα μπορεί να δείχνουν κάποιον υποκριτή. Αυτό που είναι πολυτελές ενώπιον του Θεού είναι ο έσω, είναι ο κρυπτός της καρδίας άνθρωπος. Ο έσω άνθρωπος του Αποστόλου Παύλου εδώ λέγεται ο κρυπτός άνθρωπος της καρδίας. Όταν δοκιμάζει κανείς και ζει λίγο την πνευματική ζωή, τότε σιγά το αισθάνεται αυτό που σας λέω τώρα. Αλλού ο Απόστολος Παύλος στην προς Ρωμαίους επιστολή του λέει κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό. Η αγάπη του Θεού εκέχεται εν τες καρδίες ημών δια Πνεύματος Αγίου του δοθέντος ημίν. Αυτή είναι η θεολογία. Λέει η αγάπη του Θεού δεν είναι κάτι το συναισθηματικό, μας αγαπά ο Θεός κτλ. Η αγάπη του Θεού έχει χυθεί μέσα στην καρδιά. Κοιτάξτε φράσεις όπως χύνεται το νερό, χύνεται το λάδι.
έχει χυθεί η αγάπη του Θεού μέσα στην καρδιά, πώς δια του Πνεύματος που μας δόθηκε. Λάβαμε το Άγιο Πνεύμα, το οποίο μας δόθηκε από το Θεό, και δια του Αγίου Πνεύματος έχει χυθεί η αγάπη του Θεού μέσα στην καρδιά. Άρα λοιπόν το γνώρισμα αυτό το τέταρτον είναι το εσωτερικό, το καρδιακό. Το πέμπτο γνώρισμα που το βλέπουμε σε αυτό το κομμάτι του Αποστόλου Παύλου από την προς Εφεσίους επιστολή. Ποιος είναι ο σκοπός, η θέωση. Ο σκοπός του ανθρώπου είναι η θέωση. Λέμε πολλές φορές θέωση και νομίζουμε ότι είναι κάτι εξωπραγματικό ή πολλές φορές και τα ειρωνευόμαστε αυτά. Αυτός είναι ο σκοπός. Άλλωστε δημιουργήθηκε ο άνθρωπος από το κατοικώνα να φτάσει στο καθομοίωση. Το καθομοίωση ταυτίζεται με τη θέωση κατά τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή. Πού το βλέπουμε εδώ στο χωρίο του Αποστόλου Παύλου? Λέει, εύχομαι, λέει, προσεύχομαι, ή να πληρωθείτε εις παν το πλήρωμα του Θεού. Να γεμίσετε, λέει, να ολοκληρωθείτε σε όλο το πλήρωμα του Θεού. Δεν χρησιμοποιεί τη λέξη θέωσης, γιατί η θέωση είναι πατερικός όρος. Μέσα στην Καινή Διαθήκη χρησιμοποιείται η λέξη τελείωσης, πλήρωσης, δοξασμός. Εδώ λέει ή να πληρωθείτε, γεμίσετε. Εις παν το πλήρωμα του Θεού, να γεμίσει ολόκληρη ύπαρξή σας από το Θεό. Και λέει πάλι στο χώρο αυτό που διαβάσαμε, ή να δώσει ημίν, προσεύχομαι, λέει εύχομαι, για να σας δώσει κατά τον πλούτον της δόξης αυτού. Να σας γεμίσει από ένα πλούτο της δόξας του. Εδώ φαίνεται καθαρά το πλήρωμα του Θεού. Το πλήρωμα του Θεού είναι η δόξα, η μέθεξη της δόξης του Θεού, και αυτό είναι η θέωση. Αλλού λέγει ο Απόστολος Παύλος σε άλλο κεφάλαιο της προς Εφεσίους επιστολή. Μας έδωσε ο Θεός στην Εκκλησία, λέει, αποστόλους, πρώτων αποστόλους, προφήτες, δασκάλους κτλ. Και λέει παρακάτω, για να γίνουμε Άγιοι, μέχρι καταντήσουμε οι πάντες εις την ενότητα της πίστεως, εις άνδρα τέλειων, εις μέτρων ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Μας έδωσε τους κληρικούς, μας έδωσε τους αποστόλους, μας έδωσε τους επισκόπους, μας έδωσε τους διδασκάλους. Γιατί μας τους έδωσε? Όχι για να μας κάνουν φιλανθρωπία, ούτε απλώς να μας κάνουν ωραίες εκδρομές. Και αυτά γίνονται μέσα στο όλο σκοπό το οποίο έχει η Εκκλησία. Αυτά μας τα έδωσε για το μοναδικό σκοπό, λέει, να φτάσουμε όλοι να γίνουμε σαν άνδρα τέλειο, να ολοκληρωθούμε. Αυτό σημαίνει ο άνδρας ο τέλειος είναι περίπου στην ηλικία των 33 ετών, ολοκληρώνεται και μετά αρχίζει και φθήνει η υγεία του. Σαν άνδρα τέλειον να φτάσει το μέτρο της ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Τι σημαίνει αυτό? Να έχετε υπόψη σας το γεγονός της μεταμορφώσεως πάνω στο όρος Σταβόρ. Ο Χριστός μέσα στη δόξα του, οι μαθητές είδαν το σώμα του μέσα στο φως. Αυτό είναι το πλήρωμα. Να φτάσετε μέχρι σε αυτό το πλήρωμα, μέχρι το μέτρο της ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Φυσικά στο Θεό είναι κατά φύσιν, σε εμάς είναι κατά χάριν. Αυτό σημαίνει να φτάσουμε το κατοικώνα στο καθομοίασμα. Το έκτο γνώρισμα του εκκλησιαστικού φρονήματος είναι το κοινωνικό. Αλλά όταν λέμε κοινωνικό δεν εννοούμε να ζούμε στην κοινωνία, αλλά να ζούμε μαζί με όλους τους Αγίους. Αυτό σημαίνει το κοινωνικό και το αγιολογικό, θα μπορούσα να προσθέσω. Πού φαίνεται σε αυτό το κομμάτι το οποίο διαβάσαμε? Φαίνεται, λέει, εύχομαι ή να εξισχύσετε, καταλαβέστε, για να μπορέσετε να καταλάβετε συν πάση της Αγίας τι το πλάτος και το μήκος και βάθος και ύψος της γνώσεως, της υπερβαίνουσας τη γνώση αγάπη του Χριστού. Δηλαδή προσεύχομαι, λέει, να καταλάβετε μαζί με όλους τους Αγίους, όχι μόνοι σας, όχι μόνοι σας ο καθένας ξεχωριστά, μαζί με όλους τους Αγίους. Και φυσικά δεν εννοεί να είμαστε όλοι μαζί, γιατί μπορεί να είναι και ένας ασκητής. Αλλά όταν λέει συμπάση της Αγίας, σημαίνει σε κοινωνία με τους προφήτες, τους αποστόλους, τους πατέρες, ζώντες μέσα στην Εκκλησία, που είναι το σώμα του Χριστού. Δεν είμαστε μόνοι μας.
ζούμε συν πάση της Αγίας. Μπορεί κανείς να ζει μέσα στην κοινωνία με χιλιάδες και εκατομμύρια ανθρώπους και να αισθάνεται μόνος του. Και μπορεί κανείς να είναι μόνος του στην έρημο του Αγίου Όρους, για παράδειγμα, και να έχει την αίσθηση και την κοινωνία με όλους τους Αγίους, τους Αγγέλους, τον Χριστό, και να έχει κοινωνία. Είναι η ενότητα των προφητών, των Αποστόλων και των Πατέρων. Αυτή είναι η ενότητα, συν πάση της Αγίας. Αγωνιζόμαστε να ζούμε μαζί με όλους τους Αγίους, στη διδασκαλία τους, τον τρόπο ζωής τους, με τον τρόπο με τον οποίο ζούμε στην Εκκλησία. Είναι αυτό που λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ένα πάλι καταπληκτικό χωρίο. Τούτο τελειώτης εστί σωτήριος. Τελειώτης σωτήριος είναι αυτό. Ποιο? Εν τε γνώση και εν δόγμαση. Και στη γνώση και στα δόγματα το ταυτά φρονήν. Προφήτες, Αποστόλης, Πατράσιν, Πάσιν, απλώς διόν το Άγιο Πνεύμα μαρτυρείται λαλήσε. Δηλαδή να φρονείτε και να ζείτε, να έχετε την ίδια γνώση και τα ίδια δόγματα, την ίδια διδασκαλία, και να φρονείτε τα ίδια με τους προφήτες, με τους Αποστόλους και τους Πατέρες και με όλους αυτούς δια των οποίων μαρτυρείται ότι λαλεί το Άγιο Πνεύμα. Με όλους αυτούς που έχουν μέσα τους το Άγιο Πνεύμα. Το έκτο γνώρισμα. Και το έβδομο γνώρισμα είναι το προσευχητικό. Όλο αυτό το κομμάτι είναι μια προσευχή. Γιατί προσεύχεται ο Απόστολος Παύλος να τους δώσει αυτά τα χαρίσματα. Και ο άνθρωπος πρέπει να προσεύχεται. Το βλέπουμε στο χωρίο, λέει, προσεύχεται ο άνθρωπος εις τον έσω άνθρωπο της καρδίας, γιατί όταν εισέρχεται ο Χριστός μες στην καρδιά αρχίζει και προσεύχεται. Και λέει, κάμπτω τα γόνατά μου προς τον Πατέρα του Κυρίου μόνη σου Χριστού. Εδώ είναι η προσευχή. Γονατίζω μπροστά στον Πατέρα του Χριστού, προσευχή. Και μετά λέει, αυτό η δόξα, είναι η δοξολογία. Οπότε εκείνος που έχει εκκλησιαστικό φρόνημα προσεύχεται μες στην καρδιά του, κυρίως μες στην καρδιά του, προσεύχεται συν πάση της Αγίας και ζει όλα αυτά αυτό το οποίο είπαμε προηγουμένως. Άρα αυτό το χωρίο που είναι από την προσευχησίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου στο 3ο κεφάλαιο 14 στίχο μέχρι 21, μπορείτε να πάτε το διαβάσετε προσεκτικά, μας δείχνει τι σημαίνει εκκλησιαστικό φρόνημα. Έχει αυτά τα γνωρίσματα. Είναι χριστολογικό, τριαδολογικό, εκκλησιολογικό, εσωτερικό, οδηγεί στη θέωση, είναι προσευχητικό. Έτσι να ζούμε στην Εκκλησία, τέτοιο εκκλησιαστικό φρόνημα να έχουμε για να είμαστε αγαπητοί στο Θεό, τον Πατέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού.